ανά 10 πόντους στην συνέχεια μέχρι και το 4-15 και στη συνέχεια από εκεί έπειτα ανά 5. Δεύτερη τελική σειρά στα 60. Η καλή σειρά. Και πάμε να δούμε τους αθλητές. Αλέξη Αρβανίτης στην διαδρομή νούμερο 1. Στο 2 ο Νίκος Σεσανάς του Γυμναστικού Συλλόγου Ελευθέριος Βενιζέλος. Στη διαδρομή νούμερο 3 το μεγάλο φαβορί, το μεγάλο όνομα αυτού του αγωνίσματος, ο Κώστας Ζουβαλίδης του ΣΚΑ Δράμας. Στο 4 ο Μίλαν Τραϊκόβιτς που αγωνίζεται για την Κύπρο εκτός συναγωνισμού. Στο 6 ο Μιχάλης Κιάφας από την ΑΕΚ. Στο 2 Αρβανίτης, στο 3 ο Σεσανάς. Στο 4 ο Δουβαλίδης, στο 5 ο Τραϊκόβιτς, στο 6 ο Κιάφας. Στο 7 θα δούμε τον Παναγιώτη Μπεκιαρίδη της Δοδόνης Ιωαννίνων και στο 8 τον Παναγιώτη Μάντη του Κόρυβου Αμαλιάδα. Σαφώς το μεγάλο φαβορί είναι στο 4 ο Κώστας Δουβαλίδης. Έχει το όριο βέβαια για την Πράγα έτσι κι αλλιώς, που είναι 7,74, όπως το αναφέρουμε. Εδώ, το μεγάλο φαβορί, ο Δουβαλίδης. Και ουσιαστικά ψάχνουμε το δεύτερο σε αυτόν τον τελικό. Και ο Δουβαλίδης θέλει να κάνει μια ακόμα καλή κούρσα για να επιβεβαιώσει την καλή κατάσταση στην οποία βρίσκεται και να πάει και με άλλο αέρα στο πανευρωπαϊκό στην Πράγα. Στο 2 Αρβανίδης, στο 3 Σεσανά, στο 4 Δουβαλίδης, στο 5 Τραϊκόβιτς, στο 6 Κιάφα, στο 7 Μπεκιαρντής, στο 8 Μάντης. Τα βλέμματά μας στην διαδρομή νούμερο 4, πάντα στον Κώστα Δουβαλίδη. Έφυγαν οι αθλητές κανονικά, ο Δουβαλίδης βέβαια ξεχωρίζει, καλά πηγαίνει και στο 5 ο Τραϊκόβιτς. Δουβαλίδης μάχη με 7,66 από τον Δουβαλίδη. Κάτι δεν του άρεσε, έτσι, προφανώς. Ναι, δεν του άρεσε κάτι. Ναι, γιατί έχει χτυπήσει αρκετά εμπόδια. Βέβαια δεν έχει κατάρριψη, αλλά βλέπετε εδώ ήδη από το δεύτερο εμπόδιο έχει αρκετά προβλήματα και ακολουθεί αυτή η σειρά μέχρι το τέλος, έστω και μικρά αγγίγματα. Ναι, που κόβουν φόρα και κόβουν και χρόνο. 7,60 είναι το πανελλήνιο ρεκόρ του Δουβαλίδη. Είχε από πέρσι στην Πράγα. Σε meeting κερδίζει με 7,66, είναι ο ανεπίσημος χρόνος ο Δουβαλίδης, αλλά εδώ φαίνεται καλύτερα τα λάθη που κάνει και τον παίρνει φόρα και προς τα δεξιά. Νομίζω ότι θα τα πει καλύτερα σε λίγο στον Μιχάλη Μανουηλίδη. Φάνηκε και από το είπες και εσύ, Περικλή. Το δεύτερο εμπόδιο ήταν το πρόβλημα. Ναι, και ότι δεν ήταν ευχαριστημένος, τα έβαλε και με τον εαυτό του στο τελείωμα. Ναι, εδώ φαίνεται ότι ο Δουβαλίδης ελπίζουμε να μην έχει κάτι σοβαρό. Και εδώ είναι τα αποτελέσματα από τα 60 μέτρα πόδια των ανδρών. Η δεύτερη τελική σειρά, ο Δουβαλίδης 7,65, ο Σεσανάς 8,91, ο Κιάφας 8,19, Μπεκιαρίδης, Μάντης, Αρβανίτης και Τραϊκόβιτς έμειναν εκτός βάθρου. Τραϊκόβιτς ήταν βέβαια εκτός συναγωνισμού, 7,67, ήρθε δεύτερος, ναι. αλλά είναι εκτός συναγωνισμού.